Γεια σου, είμαι ο Βασίλης και αυτό είναι ένα δωρεάν βίντεο από το κανάλι μου στο YouTube. Στο βίντεο αυτό θα σου δείξω πώς μπορείς στο Instagram να κάνεις μια ρύθμιση που μπορεί να σε βοηθήσει αρκετά να βγεις από μια δύσκολη θέση. Η ρύθμιση αυτή μπορεί να σε βοηθήσει ώστε να μην μπλοκάρεις κάποιον, γιατί μπορεί να μην θέλεις να τον μπλοκάρεις, να μην φαίνεται ότι τον έχεις μπλοκάρει, αλλά να μην μπορεί να βλέπει τουλάχιστον τα stories σου και ό,τι live βίντεο ανεβάζεις. Θα μπορεί να βλέπει τις δημοσιεύσεις που κάνεις και αυτές που ήδη έχεις, θα μπορείς να συνεχίσεις να τις βλέπει. Δεν θα βλέπει όμως ό,τι καινούριο story κάνεις από εδώ και πέρα και δεν χρειάζεται να κάνεις καμιά ιδιαίτερη ρύθμιση κάθε φορά που ανεβάζεις ένα story. Απλώς αυτόματα δεν θα έχει πρόσβαση στα stories και στα live βίντεο τα οποία ανεβάζεις. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς γίνεται. Προφανώς το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να βρίσκομαι στην αρχική οθόνη, στην αρχική σελίδα του Instagram, του λογαριασμού στο Instagram στην πραγματικότητα. Και αυτό που θα χρειαστεί να κάνω είναι κάτω δεξιά, τέρμα κάτω δεξιά που έχει τη μικρή εικονίτσα του προφίλ μου, να κάνω ένα κλικ σε αυτή την εικονίτσα κάτω δεξιά. Οπότε βλέπω το δικό μου το προφίλ στην πραγματικότητα. Και κατόπιν τώρα εμφανίστηκε πάνω δεξιά αυτό το εικονίδιο με τις τρεις κάθετες οριζόντιες γραμμές, αυτό που το ονομάζουμε hamburger, τέλος πάντων μενού. Πάνω δεξιά λοιπόν θα πατήσω σε αυτό το μενού. Εδώ λοιπόν τώρα ανάμεσα στις διάφορες δραστηριότητες, αν κυλήσω λίγο πιο κάτω, υπάρχει επιλογή που λέγεται απόκρυψη ιστορίας και live. Είναι αυτή εδώ πέρα η επιλογή λοιπόν. Οπότε πατώντας σε αυτήν εδώ πέρα έχω τη δυνατότητα να πατήσω απόκρυψη ιστορίας και live από. Και εδώ πέρα τώρα λοιπόν μπορώ να αναζητήσω ανάμεσα σε όλα τα άτομα τα οποία βρίσκονται, με ακολουθούν στην πραγματικότητα, ποια θέλω να μην με βλέπουν τις ιστορίες και τα live μου. Άρα λοιπόν επιλέγοντας από εδώ πέρα οποιοδήποτε άτομο, θα βάλω τώρα ένα οποιοδήποτε για να γίνει αυτή η δουλειά, ενεργοποιώντας λοιπόν αυτό το άτομο και πατώντας τέλος. Βλέπω ότι τώρα βέβαια αυτή τη στιγμή μου λέει ότι ακόμα είναι 0, άρα στην πραγματικότητα αν μπω και ξαναβγώ θα μου βγάλει, να το κάνω κιόλας, δηλαδή μπαίνω άλλη μια φορά και απλώς βγαίνω. Και φάνηκε εδώ πέρα ότι ανανεώθηκε και έγινε ένα άτομο. Το συγκεκριμένο άτομο λοιπόν τώρα θα μπορεί να βλέπει βέβαια όλες τις δημοσιεύσεις τις οποίες έχω κάνει και που θα κάνω στο μέλλον, τις απλές δημοσιεύσεις. Δεν θα μπορεί να βλέπει όμως τα stories και δεν θα μπορεί να βλέπει οποιοδήποτε άλλο live βίντεο έχω δημιουργήσει. Σε αυτό το σημείο το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Αν σου άρεσε, πατά το like ή κοινοποίησε το να το δουν και οι φίλοι σου. Επίσης, μπορείς να γράψεις ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο.